Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Στην αλγερινή πόλη Τζέλφα, όπου το άγωνο τοπίο δίνει τη θέση του σε στρογγυλά μονοπάτια, μια γειτονιά έγινε μάρτυρας μιας αδιανόητης ιστορίας τρόμου και ανθεκτικότητας. Μέχρι πρόσφατα οι κάτοικοι της πίστευαν ότι ο Ομάρ Μπιν Ομράν, που αγνοείται εδώ και 26 χρόνια, είχε πέσει θύμα της αναταραχής που έπληξε την Αλγερία τη δεκαετία του 1990. Ο εμφύλιος πόλεμος είχε σαρώσει την περιοχή με μια αγριότητα που είχε διαλύσει οικογένειες. Έτσι, όταν ο Ομάρ εξαφανίστηκε στα 17, η οικογένειά του νόμιζε ότι είχε χαθεί σε αυτό το χάος. Αλλά σχεδόν 3 δεκαετίες αργότερα, ο Ομάρ βρέθηκε συγκλονιστικά κοντά στο σπίτι του που είχε αφήσει πίσω του, αιχμάλωτος στο κελάρι του γείτονά του. Αν σας αρέσει τέτοια βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like. Ήταν την άνοιξη του 1998 όταν ο Ομάρ εξαφανίστηκε. Ένας ήσυχος έφηβος που ήταν στο δρόμο για την επαγγελματική σχολή όταν φαινομενικά εξαφανίστηκε στον αέρα. Η οικογένειά του ξεκίνησε μια έρευνα με την ελπίδα ότι θα επέστρεφε με το ίδιο τροπαλό χαμόγελο που ήξεραν τόσο καλά. Έψαξαν την πόλη και κάλεσαν τις τοπικές αρχές για υποστήριξη, αλλά ο γιος τους δεν βρέθηκε πουθενά. Δεδομένης της πολιτικής αναταραχής της χώρας και των αυξανόμενων θανάτων, άρχισαν να φοβούνται για το χειρότερο. Ο εμφύλιος πόλεμος της Αλγερίας είχε γίνει ένας ατελείωτος κύκλος βίας, με τις κυβερνητικές δυνάμεις να συγκρούονται με ισλαμιστικές ομάδες ανταρτών. Οι οικογένειες ήταν συνηθισμένες να λαμβάνουν μόνο μερικές απαντήσεις για την απουσία σωμάτων ή σαφείς απαντήσεις όταν οι αγαπημένοι τους εξαφανίζονταν. Οι γονείς του Ομάρ, συντετριμμένοι και εξαντλημένοι, προσκολήθηκαν σε μια αμυδρή ελπίδα για χρόνια. Του έβαλαν ένα επιπλέον πιάτο για το δείπνο, με τις καρδιές τους βαριές από το πόνο της άγνοιας. Ωστόσο, τα σημάδια ήταν εκεί σε κοντινή απόσταση. Ο σκύλος του Ομάρ, που το συνόδευε συχνά στην πόλη, φαινόταν να έχει μια ιδέα για το πού βρίσκεται. Λίγο μετά την εξαφάνιση του Ομάρ, ο σκύλος άρχισε να στέκεται στο κατόφλι της γειτονικής τους ιδιοκτησίας, μια συμπεριφορά που έφερε σε σύγχυση την οικογένεια του Ομάρ. Πέρασαν μέρες και μετά εβδομάδες με το σκυλί να επιστρέφει στο σπίτι του γείτονα, να κάθεται στην είσοδο σαν να αισθάνθηκε την παρουσία του Ομάρ. Δυστυχώς εξαφανίστηκε και το σκυλί, προσθέτοντας ένα άλλο σκοτεινό μυστήριο στη συνεχιζόμενη δοκιμασία της οικογένειας. Χρόνια αργότερα η οικογένεια του Ομάρ πίστευε ότι το ζώο είχε δηλητηριαστεί, ίσως από το ίδιο άτομο που κρατούσε τον Ομάρ αιχμάλωτο. Ο υποτιθέμενος απαγωγέας του αγοριού ήταν ένας απλός δημόσιος υπάλληλος, γύρω στα 60, που ζούσε μόνος του. Ένας άντρας που στους γείτονές του φαινόταν συνηθισμένος, ακόμη και καλοσυνάτος. Παρόλα αυτά υπήρχαν σημάδια, ψίθυροι που κυκλοφορούσαν, αλλά ήταν πολύ αδύναμοι για να τους πιστέψει κανείς. Με τα χρόνια μερικοί γείτονες παρατήρησαν τις ιδιόρυθμες αγοραστικές του συνήθειες, τα συχνά ταξίδια για να αγοράσει φαγητό για 2, αν και ζούσε μόνος του. Η οικογένεια του Ομάρ είχε εγκαταλείψει εδώ και καιρό την ενεργό αναζήτηση. Η μητέρα του, η οποία ήταν συντεντριμμένη και κουρασμένη από τα χρόνια πένθους, πέθανε το 2013 χωρίς να μάθει ποτέ την αλήθεια. Έφυγε από αυτόν τον κόσμο με θλίψη, πιστεύοντας ότι ο γιος σκοτώθηκε από τη βία που κατέστρεψε στην Αλγερία. Ο Ομάρ ωστόσο παρέμεινε λίγα μέτρα μακριά, κρυμμένος κάτω από στρώματα άχυρου, κρυμμένος σε ένα αυτοσχέδιο κελάρι. Η ιστορία θα μπορούσε να είχε παραμείνει θαμμένη αν δεν υπήρχε μια διαμάχη κληρονομιάς. Ο άντρας που κατηγορείται για την απαγωγή του Ομάρ είχε αναφερθεί ότι διαφωνούσε με τον αδερφό του για τα περιουσιακά στοιχεία της οικογένειας. Εν μέσω της διαμάχης, ο αδερφός του έκανε μια εκπληκτική κατηγορία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι ήξερε κάτι για τη μακρόχρονη εξαφάνιση του Ομάρ. Η οικογένεια του Ομάρ, απελπισμένη αλλά δύσπιστη, παρακολούθησε αυτό το στοιχείο. Στις 12 Μαΐου 2024 εισέβαλαν στο σπίτι του υπόπτου. Στο αχνό φως του απογεύματος, οι αξιωματούχοι της Εθνικής Αστυνομίας πλησίασαν το σπίτι, προχωρώντας προσεκτικά καθώς ανακάλυψαν ένα υπόγειο κρυμμένο μέσα σε ένα κοπάδι προβάτων.
Μετακίνησαν στίβες από σανό μέχρι που είδαν ένα θέαμα που δεν θα ξεχάσουν ποτέ. Ο Ομάρ ζωντανός αλλά αναμαλιασμένος, τριμωγμένος στη γωνία ενός ακατέργαστου λάκκου, τα μάτια του ανοιχτά από το σοκ καθώς αντιμετώπιζε τα φώτα των φακών. Τα νέα της διάσωσής του εξαπλώθηκαν σε όλη την Αλγερία σαν πυρκαγιά. Σε μια στιγμή η Τζέλφα βρέθηκε στο επίκεντρο της εθνικής εικόνας, καθώς η χώρα προσπαθούσε να καταλάβει πως ένας τέτοιος τρόμος μπορούσε να συμβεί τόσο κοντά στο σπίτι. Οι τηλεοπτικοί σταθμοί μετέδωσαν ακανόνιστο ασταθές υλικό, καταγράφοντας το στοιχειωμένο βλέμμα του Ομάρ και τις αργές της τακτικές κινήσεις του, καθώς τον οδηγούσαν έξω από τη τρύπα, όπου είχε περάσει σχεδόν 3 δεκαετίες. Ενώ οι σκηνές της διάσωσης του Ομάρ φάνηκαν ένα θαυματουργό κλείσιμο στη τραγική του ιστορία, ήταν μόνο η αρχή του μακρού δρόμου για την ανάρρωσή του. Τώρα, 45 ετών, είχε ζήσει απομονωμένος από την εφηβεία του μια ζωή χωρίς επαφή ή επιλογή. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος στον Ομάρ ήταν τεράστιος. Οι Αλγερινές αρχές διασφάλισαν γρήγορα ότι έλαβε ιατρική και ψυχολογική φροντίδα, αν και το βάθος του τραύματός του είναι ακόμα άγνωστο. Οι γείτονες και τα μέσα ενημέρωσης έθεσαν ένα τρομακτικό ερώτημα. Γιατί ο Ομάρ δεν ζήτησε βοήθεια όλα αυτά τα χρόνια? Η απάντηση μπορεί να είναι κλειδωμένη στο περίπλοκο βασίλειο της ψυχολογικής αιχμαλωσίας. Μερικές αναφορές υποδεικνύουν ότι ο παγωγέας του μπορεί να χρησιμοποιήσει δυσιδαιμονίες, ρίχνοντας αυτό που ο Ομάρ πίστευε ότι ήταν ένα ξόρκι που τον εμπόδιζε να δραπετεύσει. Για μια κοινωνία όπου οι πεποιθήσεις στο υπερφυσικό εξακολουθούν να έχουν βάρος, αυτή η εξήγηση έπληξε μια χορδή ακόμα και όταν οι ειδικοί υποψιάστηκαν ότι το τραύμα και η ψυχική χειραγώγηση ήταν εξίσου ισχυρά εμπόδια στην απόδρασή του. Η γειτονιά της Τζέλφα παραμένει σε σοκ, επεξεργάζεται τις αποκαλύψεις και παλεύει με την ενοχή για τα χρόνια που πέρασαν μαζί με τον υποτιθέμενο απαγωγέα του Ομάρ. Τα αλγερινά μέσα ενημέρωσης τόνισαν την ιδιόμορφη λεπτομέρεια για τα ψώνια του απαγωγέα, μία παρατήρηση που σε αναδρομή θα μπορούσε να χρησιμεύσει ως στοιχείο. Ένας γείτονας είπε σε ένα τοπικό τηλεοπτικό σταθμό: «Η καημένη μάνα του πέθανε ενώ ήταν αιχμάλωτος χωρίς να ξέρει τι του είχε συμβεί, χωρίς να ξέρει ότι όλο αυτό το διάστημα ήταν πραγματικά δίπλα της». Για τα επιζώντα μέλη της οικογένειάς του, η ανακάλυψη του Ομάρ φέρνει τη γλυκόπικρη πρόκληση της επούλωσης μετά από τόσο τραύμα. Ο ξάδερφός του εξέφρασε ανακούφιση σε μια ανάρτηση στο Facebook. «Δόξα τω Θεώ, ο ξάδερφός μου βρέθηκε. Ο Ομάρ είναι σε καλή υγεία μετά από 26 χρόνια εξαφάνισης. Περιμένουμε τις λεπτομέρειες της υπόθεσης και τις έρευνες». Το Υπουργείο Δικαιοσύνης της Αλγερίας, σε μια σπάνια κίνηση, ορκίστηκε να προστατεύσει τα δικαιώματα του Ομάρ και να του παράσχει τη φροντίδα που του αξίζει, υπογραμμίζοντας τη δέσμευση του έθνους να αποτρέψει μια τέτοια θηρωδία από την επανάληψη. Καθώς η Αλγερία έρχεται σε συμφωνία με την ιστορία του Ομάρ, η επανεμφάνισή του έχει αναγκάσει τη χώρα να αντιμετωπίσει την κρυμμένη δυνατότητα για τραγωδία, ακόμη και μέσα στο συνηθισμένο. Η στοιχειώδης ιστορία του Ομάρ πιθανότατα θα αντυχήσει σε όλη την Τζέλφα για γενιές, μια υπενθύμηση ότι οι μεγαλύτερες φρίκες της ζωής μπορεί μερικές φορές να ξεδιπλωθούν στα πιο οικεία μέρη. Η υπόθεση μπορεί τώρα να βρίσκεται ανάμεσα στις πιο μακροχρόνιες περιπτώσεις αιχμαλωσίας που έχουν καταγραφεί. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για την υπόθεση. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.